Θέλετε απάντηση? Η απολύμανση δεν είναι θέμα της κυβέρνησης, είναι της αυτοδιοίκησης. Τέσσερις διαπιστώσεις για τον αυθόδη πυρετό στη Λέσβο. Πρώτον, δεν υπάρχει οργανωμένη αγροτική πολιτική τόσο από την κυβέρνηση όσο και από την τοπική αυτοδιοίκηση. Ακόμα αιωρείται το ερώτημα των κτηνοτρόφων πού θα πάμε το γάλα που θα αρμέξουμε, καθώς δεν υπάρχουν χώροι για να πεταχτεί. Το να ρηχτεί σε ποτάμια σημαίνει ότι αυξάνεται η αιστεία μόλυνσης. Δεύτερον, τα στελέχη του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων ήρθαν στη Λέσβο χωρίς απαντήσεις για το πώς θα αντιμετωπιστεί η υγειονομική κρίση. Το νησί ας βυθιστεί, αρκεί να μην εξαπλωθεί η ζωονόσο στην υπόλοιπη Ελλάδα. Τρίτον, η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει κατανοήσει τι σημαίνει ο όρος νησιωτικότητα. Είναι εύκολο να περιορίσεις ένα νησί, αλλά δύσκολο να προσφέρεις ανταποδοτικά. Έχει επιβάλει την πιο σκληρή πολιτική της στη Λέσβο, που είναι τα σύνορα της Ευρώπης και η οποία χαρακτηρίζεται από υπογεννητικότητα. Και τέταρτον, ευθύνες έχει και η τοπική αυτοδιοίκηση. Προς τιμήν του, το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Μυτιλήνης, στην έκτακτη συνεδρίαση που πραγματοποιήθηκε χθες βράδυ, παραδέχθηκε ομόφωνα τις ευθύνες της τοπικής αυτοδιοίκησης σε επίπεδο πρόληψης.